στον παππού. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Ένα κοκοράκι 2 κιλά και 949 γραμμάρια, 2.950, σχεδόν 3. Άργησα να βρω κόκορα, αλλά βρήκα. Κόκορας κρασάτος. Κόκορας κρασάτος και μάλιστα μαριναρισμένος. Γι' αυτό σήμερα πρώτα θα το μαρινάρω και αύριο θα το μαγειρέψω. Αυτά τα υλικά που βλέπουμε είναι για τη μαρινάδα. Έχουμε κρασί κόκκινο, λευκό ξύδι, ελαιόλαδο, μέλι θυμαρίσιο, σκόρδο, κόλιανδρο, 2 καυτερές ξερές πιπερούλες, μπαχάρι και πιπέρι μαύρο σε κόκκους και ένα ξυλάκι κανέλας και κάποια φύλλα δάφνης. Θα τον κόψουμε σε μερίδες τον κοκορικό. Αν υπάρχουν κάπου τριχούλες που δεν έχουν φύγει, θα τις κάψουμε εδώ λιγάκι. Συνήθως εδώ στις πτυχές έχει μερικές. Καταρχήν χρειαζόμαστε κοφτερό μαχαίρι. Λοιπόν, θα χωρίσουμε πρώτα τα μπουτια, κόβοντας ακριβώς ανάμεσα, στήθος με μπούτι. Και μόλις φτάσουμε στο κόκαλο, το λυγίζουμε προς τα έξω. Και βλέπουμε εδώ πέρα την κλείδωση να χωρίζει από μόνη της. Οπότε ξέρουμε τώρα που θα κόψουμε, ακριβώς ανάμεσα στην κλείδωση. Έτσι. Και επειδή έχει μεγάλα μπουτια κόκορας, θα τα κόψουμε κι άλλη μία στη μέση. Ακριβώς στην κλείδωση. Μόλις πιάσουμε κόκαλο, κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Το λυγίζουμε, έτσι, και ανοίγει η κλείδωση. Κόβουμε ακριβώς ανάμεσα. Χωρίς να μας ταλαιπωρούν τα κόκαλα ή να χρειαστεί να τα σπάσουμε. Μπουτάκι κάτω, μπουτάκι πάνω. Θα κάνουμε το ίδιο και με την άλλη μεριά. Το ίδιο θα κάνουμε και με τις φτερούγες. Κόβουμε ακριβώς στην πτυχή. Μόλις πιάσουμε κόκαλο, γυρνάμε τη φτερούγα, ανοίγει η κλείδωση, κόβουμε πέρα για πέρα. Λοιπόν, κόβουμε και εδώ στην κλείδωση. Εγώ αυτό το πετάω. Και έχουμε μια ωραία φτερούγα. Θα κόψουμε πρώτα πέρα για πέρα εδώ την ράχοκοκαλιά του. Το στήθος ή το φιλετάρουμε ή το τεμαχίζουμε αφήνοντας τα κόκαλα επάνω. Εγώ θέλω να το αφήσω επάνω το κόκαλο. Οπότε θα το κόψω ακριβώς στο κέντρο και πέρα για πέρα. Τώρα αυτά εδώ κάποια πράγματα ή τα κρατάμε ή τα πετάμε, όπως νομίζετε.
Και αυτό επειδή είναι μεγάλο θα το κόψουμε μία στη μέση, στο σημείο αυτό. Έτσι. Έτσι. Τέλειο. Τέλειο. Και μας έμεινε η ραχοκοκαλιά. Αυτά εδώ τα πετάμε. Τώρα το ποπό, αυτό εδώ το πετάμε σίγουρα που είναι ο αδένας. Τώρα αν τον γυρίσουμε λίγο έτσι ανάποδα, σπάει ακριβώς στη ράχη. Και στο σημείο που έχει σπάσει, βάζω το μαχαίρι μέσα και το μοιράζουμε στα δύο. Έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Και πάμε να το πλύνουμε κάτω από τρεχούμενο νερό. Βάζουμε το κόκορα σε ένα αρκετά ευρύχωρο σκεύος για να μπορούμε να το ανακατέψουμε καλά, γιατί είναι αρκετά μεγάλος. Και τώρα θα ρίξουμε σε ένα βάζο το ελαιόλαδο και θα προσθέσουμε και το μέλι. Μέλι θυμαρίσιο. Θα βάλουμε το καβάκι πάνω στο βάζο και θα το ανακοινήσουμε να αφομοιωθεί το μέλι με το λάδι. Θα ρίξουμε το μείγμα μέλι λάδι πάνω στον κόκορα. Θα τον κάνουμε πρώτα ένα καλό μασάζ με το μέλι και το λάδι. Έτσι, καλό ανακάτεμα να πάει παντού. Και να το γλυκάνουμε λίγο τον κόκορα. Θα ρίξουμε τα υπόλοιπα μυρωδικά και τα μπαχαρικά. Τις δύο μικρές πιπεριές θα τις σπάσουμε λιγάκι, έτσι, για να δώσουν λίγη πικάντικη γεύση. Μην φοβάστε, είναι δύο μικρές, δεν πρόκειται να σας βγει πολύ καυτερό. Τα σκόρδα, τις σκελίδες των σκόρδων τις έκοψα σε τέταρτα και τώρα τα ρίχνω και αυτά μέσα. Θα ρίξω το ξύδι. Μπορείτε να βάλετε και κόκκινο ξύδι, ούτως ή άλλως δεν έχει τη διαφορά, αρκεί να είναι από κρασί. Θα ρίξω μέσα και τα δαυνόφυλλα. Εδώ τώρα σε αυτήν την ποσότητα θα του βάλω 5. Και μας έμεινε τώρα να ρίξουμε το κρασί. Κρασί από αυτό που πίνουμε, όχι κανένα ξύδι, να είναι καλό το κρασί. Και για να είμαστε σίγουροι ότι είναι καλό το κρασί, πριν το ρίξουμε μέσα, κάνουμε μια δοκιμή στην υγεία μας. Αυτό το κρασί μάλιστα. Μια χαρά. Καλό ανακάτεμα. Εδώ τώρα πρέπει να μείνει τουλάχιστον για 3-4 ώρες. Εγώ θα το αφήσω όπως πάντα όλη νύχτα. Θα το σκεπάσω και θα το βάλω στο ψυγείο. Και αύριο η συνέχεια. Αύριο η συνέχεια και θα ανάψουμε και φωτιά. Τα υλικά της συνταγής όπως πάντα και στην καρτέλα που θα εμφανιστεί και στην περιγραφή του βίντεο που είναι ακριβώς από κάτω. Τι ύπνο θα ρίξει. Τι σούρα θα ρίξει απόψε ο κόκορας.
Μεμβράνη από πάνω κολλητή και στο ψυγείο. Τα λέμε αύριο. Ο κόκορας πέρασε μια φανταστική νύχτα μέσα στη μαρινάδα του. Θα τον βγάλουμε τώρα από τη μαρινάδα και θα τον βάλουμε πάνω σε απορροφητικό χαρτί να στραγγίσει. Θα στραγγίσουμε τη μαρινάδα για να χωρίσουμε τα στέρεα υλικά. Τα στέρεα υλικά θα τα χρειαστούμε μετά στο μαγείρεμα. Φυσικά και τη μαρινάδα θα τη χρειαστούμε, όχι μόνο τα στέρεα υλικά. Βλέπουμε εδώ και τα υπόλοιπα υλικά που θα χρειαστούμε για να μαγειρέψουμε τον κόκορά μας. Θα τον κάνω με χοντρό μακαρόνι, μακαρόνι για παστίτσο. Φυσικά μακαρόνι χωρίς τυρί δεν λέει. Έχω εδώ μυζήθρα από τη Μακρακόμη. 2 μεγαλούτσικα καρότα, 2 μέτρια προς μεγάλα κρεμμύδια, 3 κρεμμυδάκια φρέσκα, 2-3 αποξηραμένες καυτερές πιπεριές ή όσες θέλετε, ελαιόλαδο για το σοτάρισμα, ντομάτα πασάτα για το μαγείρεμα και ζωμό κοτόπουλο προαιρετικά. Αφού κάνω την προετοιμασία, πάω να ανάψω φωτιά. Φθινοπόριασε για τα καλά. Τα φύλλα της κλιματαριάς κυτρίνησαν και άρχισαν να πέφτουν. Βάζουμε το τηγάνι στη φωτιά και ρίχνουμε μέσα το λάδι. Μόλις κάτσει καλά, αρχίζουμε να σοτάρουμε το κρέας σταδιακά για να μην πέσει η θερμοκρασία. Θα το ροδίσουμε από όλες τις πλευρές.
Σε βαθιά κατσαρόλα θα ζεστάνουμε το λάδι και θα σοτάρουμε τα κρεμμύδια. Μόλις αρχίσουν και μαραίνονται, θα προσθέσω το καρότο και στη συνέχεια τα στερεά υλικά της μαρινάδας εκτός κανέλα και δαφνόφυλλα. Τα σοτάρουμε για 1 λεπτό να βγάλουν τα άρωμά τους και προσθέτουμε και το σοταρισμένο κρέας μαζί με τους χυμούς του, τα φύλλα δάφνης και την κανέλα. Αφήνουμε να ανεβάσει η θερμοκρασία και σβήνουμε με το κρασί της μαρινάδας. Μόλις εξατμιστεί το αλκοόλ, θα προσθέσουμε το ζωμό κότας. Κλείνουμε το καπάκι και το αφήνουμε να βράσει για 10 λεπτά. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε την ντομάτα και θα σιγοβράσουμε για περίπου 45 λεπτά. Στο στάδιο αυτό θα προσθέσουμε το αλάτι και θα σιγοβράσουμε ώσπου να μαλακώσει το κρέας. Μετά την πρώτη ώρα αφαιρώ την κανέλα. Έχει δώσει αρκετό άρωμα στο φαγητό. Λίγο ακόμη θέλει. Κάνα 10 λεπτό ακόμη. Θα βράσω τα μακαρόνια σε αλατό νερό που κοχλάζει. Έλειωσε ο κόκορας, έλειωσε ο κόκορας. Έχει γίνει λουκούμι. Μόνο που τον βλέπω έχει γίνει λουκούμι. Τι δέσιμο έκανε η σάλτσα. Το καρότο έκανε φοβερή δουλειά. Μία σκάφη κόκορας, μία σκάφη μακαρόνια. Μακαρόνια χοντρά και τυράκι από τη Μακρακόμη. Πω. Μπόλικο. Πω. Τι έχει να γίνει. Γλέντι τρικούβερτο. Για να βάλουμε και ένα κρασάκι κόκκινο κρασάκι ήπιο κόκορας, κόκκινο και εμείς. Ένα καμπερνέ ξηρό, δεν κάνουμε διαφημίσεις. Για να κάνουμε πως σερβίρουμε. Ωρε μάνα μου, τι είναι αυτά. Πω. Μακαρόνι χοντρό. Ελώδες μακαρόνι, πνιγμένο στο τυράκι από τη Μακρακόμη.
Πω. Τι πράγμα. Τι πράγμα. Να βάλουμε τώρα και ένα κάτω μπούτι κόκορα. Σαλτσούλα καταπληκτική. Κρασάτι. Καλά έχει δέσει η σάλτσα. Κρεμμυδάκι και καρότο. Βράσανε σιγά σιγά. Λίγο πιπεράκι φρέσκο τριμμένο από πάνω. Και λίγο τυράκι ακόμη, δεν βλάπτει, έτσι. Χιονισμένο. Πάρα πολύ ωραία, έτσι μ' αρέσει. Στην υγειά μας, φίλοι μου. Για να δούμε τι κάναμε να πάρουμε ένα μακαρόνι χοντρό εδώ, έτσι. Πνιγμένο στο τυράκι, στη μυζίδρα. Το πετινάρι απεχτό. Έχει λιώσει το κρέας του. Έχει λιώσει εδώ, δες. Τι περιγραφή να κάνεις τώρα εδώ? Καμία. Σας λέω ένα πράγμα, είναι πεντανόστιμο. Τίποτα άλλο δεν λέω, τίποτα. Είναι πεντανόστιμο. Να σας πω μόνο για το αλάτι που έβαλα. Έβαλα 15 γραμμάρια στο κιλό του κρέατος. Υπολόγιζα μόνο το κρέας. Ήταν περίπου 3 κιλά. 3,15, 45, 42 γραμμάρια έβαλα. Τώρα είπαμε αυτά είναι γούστα. Έλειωσε ο κοκορικός. Σε σιγανή φωτιά 1,5 ώρα καπάκι κλειστό. Του πάει πάρα πολύ το χοντρό το μακαρόνι. Καλά, και αυτή η μυζήθρα από τη Μακρακόμη δεν παίζεται. Στην υγειά μας. Να είμαστε καλά.